Ας περάσουμε τώρα στο επόμενο μας θέμα, το οποίο μας έρχεται από το Βόρειο Λονδίνο. Μια νέα φωνή των μέσων μαζικής επικοινωνίας γεννήθηκε στο Λονδίνο. Οι ιδρυτές του My Greek Radio, ο κύριος Παναγιώτης Λάλης και ο Δημήτρης Χαχιλαβέλης, διοργάνωσαν μια εκδήλωση στο Country Club του Βόρειου Λονδίνου για να κάνουν το prom video του My Greek Radio. Εκεί παρευρέθηκαν όμορφα μοντέλα, σπόρα αυτοκίνητα, τραγουδιστές και πολλοί υποστηρικτές αυτής της νέας ιδέας. Η κάμερα του Helen TV ήταν εκεί και κατέγραψε όμορφα πλάνα, αλλά και μια σύντομη συνέντευξη από τους υπεύθυνους του σταθμού. Μπορούμε να μάθουμε, κύριε Παναγιώτη Λάλη, γιατί κοιτάς αλλού? Γιατί περιμένω να μου πεις πού βρισκόμαστε. Εσύ θα μου το πεις αυτό. Για πες. Εγώ, λοιπόν, πρέπει να το πω δηλαδή. Πρέπει να πεις που είμαστε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο... να πάρω το μικρόφωνο. Μου παίρνει το μικρόφωνο. Γιατί λέει Hellenic TV. Ναι. Ευχαριστούμε το Hellenic TV. Βρισκόμαστε στο Country Club. Το βλέπουμε, κάντε... Country Club, το οποίο βρίσκεται στο Oakwood. Μαζευτήκαμε. Μια διόρθωση, συγκεντρωθήκαμε. Συγκεντρωθήκαμε, το μαζευτήκαμε, πέφτει πολύ. Όταν να μιλάς, να έρχεσαι στο μικρόφωνο. Ξέρεις τι γίνεται. Θέλω να μιλάμε πιο καλά ελληνικά. Ωραία. Και θα γιατί πεις... απευθυνόμαστε στον ελληνικό. Ναι, στον ελληνισμό, στο ελληνικό κοινό σε πρώτη φάση του Ηνωμένου Βασιλείου. Στο καινούριο. Ελληνικό. Μόνο ελληνικό ραδιόφωνο. MGR. My Greek Radio. Your Greek Radio. It's my Greek radio. No, it's my Greek radio. Το δικό μου ραδιόφωνο. Όχι, και το δικό σας, και το δικό σας ραδιόφωνο. Λοιπόν, το δικό μου είναι έτσι καλύτερο. Ας σοβαρευτούμε λίγο. Ήρθαμε εδώ για να γυρίσουμε ένα διαφημιστικό βίντεο κλιπ, στο οποίο... Διορθώνω και τα αγγλικά. Ωραία. Πρόμο βίντεο κλιπ, στο οποίο θα γυριστεί στο Private Trend Club στο Oakwood. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το Hellenic TV. Θέλουμε επίσης να ευχαριστήσουμε την Dynamic Otos, το οποίο θα το δείτε στο βίντεο κλιπ. Όλο τον κόσμο που μας συμπαραστέκεται σε αυτές τις στιγμές τις καινούργιες, σε αυτό το καινούριο μονοπάτι. Αυτές τις δύσκολες στιγμές. Ναι, για το... Τι εννοείς? Για το My Greek Radio. Όχι, το My Greek Radio δεν έχει καμία δύσκολη στιγμή. Εννοώ με το COVID-19 της πανδημίας, που μας έδωσε την ευκαιρία να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το... Το δικό μας ραδιόφωνο. Το δικό σας ραδιόφωνο. Το δικό τους ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο σας. Και το ελληνικό ραδιόφωνο. Η Μαργαρίτα Λάλη είναι supervisor στο My Greek Radio. Και μας βάζει και δεν τα... Δεν μας αφήνει σε ησυχία. Τι μας βάζει, τα δύο πόδια σε ένα... Σε ένα παπούτσι. Όχι σε δύο παπούτσια. Ναι. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον Κωστή... Το Λασιθιωτάκι, το θυμάμαι Κωστή, το θυμάμαι. Γεια σου Κωστή. Ο οποίος είναι κριτήκαρος μπορώ να πω, αλλά έχει, είναι, όπου, είναι εδώ στην Αγγλία πολλά χρόνια και είναι πάρα πολύ μεγάλος και καταξιωμένος φωτογράφος. Να ευχαριστήσουμε την Αλέκα μας, την οποία θα τη θέλαμε να έρθει εδώ, αλλά δεν έρχεται. Την Αλέκα από τη Μάνη, τον κύριο Φελά. Αγαπημένη Μάνη. Τον κύριο Φελά να ευχαριστήσουμε, μας έδωσε συγγνώμη, την ευκαιρία. Συγγνώμη, για τον κάμεραμάν δεν θα πεις κάτι. Δεν έχω, θα τον αφήσω τελευταίο. Όλοι γνωρίζουν τον Γιώργο τον Λίγκο. Βεβαίως. Ή τον Λίγκο τον Γιώργο, ο οποίος εγώ τον ξέρω προσωπικά σαν producer, τεχνικό ήχου, στα υψηλά και τεράστια κανάλια της Ελλάδας εγώ τότε και τώρα Έλληνα, στο Έλληνας. Ο Γιώργος ο Λίγκος είναι Έλληνας. Να ευχαριστήσουμε επίσης τον πατήρ Ιωσήφ Παλιούρα, 12 Apostles, 12 Απόστολοι, ο οποίος μας έδωσε την ευκαιρία κάθε Κυριακή να μπορούμε να σας μεταδίδουμε
τη λειτουργία από την Εκκλησία του. Ευχαριστούμε, Πάτερ Παλιούρα. Θα ευχαριστήσει και άλλους, θα τελειώσει ο χρόνος μας. Δεν τελειώνει, μας έχει άπλητο χρόνο το Hellenic TV. Κορίτσια που να ευχαριστήσουμε τα κορίτσια, τα οποία είναι. Τα ονόματα είναι Κριστίν και η Ντίντι. Και η Ντίντι. Και τον φίλο μας τον και τον Τζι Κρις. Τον Τζι Κρις. Είναι ο ράπερ της παρέας. Να ευχαριστήσουμε καθόλου τον Ιάκωβο. Να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα τον Ιάκωβο Ιωαννίδη, τον Κυριάκο Ιωαννίδη και τον Αντρέα τον Ιωαννίδη, το florist στο Crouchend. Heart to heart. Heart to heart, τον Κυριάκο Ιωαννίδη. Dynamic Auto. Και τον Ιάκωβο, τον Jake Ιωαννίδης. Θα τους δείτε αργότερα στο βίντεο κλιπ. Μπορείς να μας πεις πώς ήρθε η ιδέα στο φτωχό μυαλό σου να δημιουργηθεί αυτός ο σταθμός My Greek Radio? Θα ήθελα να το αφήσω στη Μαργαρίτα, αλλά πρέπει να το πω εγώ. Ναι. Συμφωνούμε όλοι, Πες το. Ωραία. Λοιπόν, δυστυχώς, πρέπει να κοιτάω και στην κάμερα. Παίρνω το μικρόφωνο. Δυστυχώς, οι καταστάσεις και οι περιστάσεις που ζούμε από τον Φεβρουάριο του 2020 είναι αρκετά δύσκολες. Αναγκαστήκαμε να κλειστούμε στα σπίτια μας, να μην μπορούμε να κάνουμε τις δουλειές τις οποίες κάναμε πριν και συγκεκριμένα είχαμε μια εταιρεία παραγωγής event, φέρναμε καλλιτέχνες από την Ελλάδα προς το Λονδίνο και γενικά την Αγγλία, το Ηνωμένο Βασίλειο. Όλα αυτά κοπήκανε. Ο κόσμος μαζεύτηκε στα σπίτια του και οι δουλειές πήγανε προς τα κάτω όλες. Ο μόνος τρόπος να μπορέσεις να δουλέψεις και να ακουστείς, να σε ακούσουν και να προσφέρεις, είτε είναι κοινωνικό έργο είτε είναι λειτουργήμα, είναι μέσα από ένα ραδιόφωνο. Σε αυτή την περίοδο λοιπόν, Φεβρουάριο-Μάρτιο, δεν σταμάτησα να σκέφτομαι τι είναι αυτό που μπορώ να κάνω σε περίπτωση που μας ξανακλείσουν μέσα, γιατί μπορεί να υποστούμε τη φάση 2. Οπότε το μόνο πράγμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε που να έχει σχέση με τη μουσική, την αλήθεια, το λειτουργήμα, να μπορούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο, ήταν ένα ραδιόφωνο. Και επειδή υπάρχει άπλετος χώρος στο Ηνωμένο Βασίλειο για την Ελλάδα, μέσα αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το ραδιόφωνο, το οποίο μπορεί να έχει άμεση επαφή με τον ακροατή, να βοηθήσει τον κόσμο, να κάνει λειτουργήμα, να ακούσουμε τη μουσική μας, την ελληνική μουσική μας, την ευρωπαϊκή μουσική μας, τη ροκ μουσική, τη δικιά μας μουσική. Ό,τι ακούνε όλοι οι Έλληνες. Και μέσα από το ραδιόφωνο να μπορεί ο κόσμος, ο μικροεπαγγελματίας, αυτός που έχει τη μικρή του επιχείρηση, τη μεγάλη του επιχείρηση, οποιαδήποτε επιχείρηση, να μπορέσει να διαφημίσει την επιχείρησή του σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Δημιουργηθήκαμε λοιπόν για να καλύψουμε το κενό που υπήρχε και ήταν πολύ μεγάλο το κοινό στα ελληνικά media στο Λονδίνο και γενικά στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και επειδή οι εκπομπές που κάνουμε βγαίνουν και από το Λονδίνο και από το Μάντσεστερ και από τη Νέα Υόρκη που υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες. Και από τον Καναδά. Και από τον Καναδά. Και από την Ελλάδα. Και από την Ελλάδα. Και από την Αυστραλία. Ναι, από όλο τον κόσμο. Δημιουργούμε συνεργάτες, συνεργασίες σε όλο τον κόσμο. Είναι όπου υπάρχουν. Wide. Ακριβώς. Όπου υπάρχουν Έλληνες. Και μιλάμε για τον Ελληνισμό. Φτιάξαμε λοιπόν το ραδιόφωνο για να γίνει The Greek Voice of London σε πρώτη φάση. The Greek Voice of London. Yes. Μ' άρεσε αυτό. Πού το βρήκε το τίτλο? The Greek Voice of London. Θα ακούσετε σε λίγο καιρό. Ένα σταθμός πρέπει να έχει κάποιον ο οποίος προσέχει το τι γίνεται 24/7, όπως λένε εδώ πέρα. Να. Έτσι. Οπότε η Μαργαρίτα κάνει αυτό το πράγμα. Παρακολουθεί το σταθμό 24 ώρες το 24ωρο, 7 και μέρες την εβδομάδα, 365 μέρες το χρόνο. Και μας λέει αν κάτι πάει καλά ή όχι. Φυσικά λοιπόν, έχει τεθεί το ερώτημα γιατί δεν είμαστε στα FM ή στο DAB. Περιμένουμε να ανοίξουν οι φορείς και οι υπηρεσίες οι οποίες μπορούν να μας πάνε προς τα εκεί. Είναι λίγο δύσκολο, προς το παρόν παραμένουμε web radio. Με το που θα ανοίξει το Ofcom και όλοι οι φορείς, θα προχωρήσουμε να προσπαθήσουμε να μπούμε στο DAB και αυτό γιατί οι συχνότητες των FM από την τελευταία είδηση που έχω σήμερα δεν υπάρχουν άλλες, έχουν κλείσει όλα τα slot και η αγγλική κυβέρνηση δεν παρέχει κανένα frequency για τα FM. Αυτό το ότι θέλουμε να μπούμε στο DAB ήταν σαν απειλή, το είπες? Όχι, το θέλουμε γιατί ο κόσμος ζητάει αν μπορεί να μας ακούσει στο ραδιόφωνο, στο αμάξι του. Λοιπόν, στο αμάξι του συνήθως προτιμούν την συχνότητα των FM ή στο DAB.
Θα γίνει και αυτό. Θα γίνει και αυτό. Σύντομα.